ανεβαίνοντας την ανηφόρα, παίρνοντας το δρόμο από το Σχήνο προς τα Πίσια. Μια ποδηλατική καταγραφή. Είμαστε περίπου στο 4ο χιλιόμετρο από την Αλμύρα και θα δούμε τι έχει προκαλέσει ο καθαρισμός του Αντινέρο που έγινε σε αυτό το δρόμο πριν το 2023 νομίζω. Μετά ακολούθησε κοπή πολλών δέντρων από τη ΔΔΕ, κορμοτομή, τέλεσμα να ξεραθούν και να κόβονται το ένα μετά το άλλο. Μιλάμε για δέντρα 100 ετών και ο υπόρροφος έχει επανέλθει, όχι στο προηγούμενο ύψος, αλλά επανέρχεται. Εδώ όλο αυτό το είχε εκθυριστεί στα 10 μέτρα από το δρόμο. 3-4 χρόνια μετά η φύση επανακάμπτει. Εδώ όλα αυτά είναι κομμένα, αυτά τα δύο είναι κομμένα από τη ΔΔΕ. Τα κορμοτόμησε, δείτε εδώ το δέντρο. Και μετά γίνεται ξυλία. Το τέχνασμα δηλαδή. Δεν τα κόβει ο ΔΔΕ, γιατί δεν επιτρέπεται από το δασαρχείο, δεν έχει τέτοια άδεια να κόψει. Αλλά τα κορμοτομεί, με αποτέλεσμα να ξεραίνονται. Αυτά τα δέντρα εδώ έχουν κοπεί από το Αντινέρο. Η θάμνη, ο υπόρροφος έχει επανακάμψει. Δρυμύτερες. Εκεί πάνω φαινόταν το χώμα. Να, αυτό είναι ΔΔΕ. Θα σας δείξω πώς τα κόβουνε πιο πάνω. Η ΔΔΕ τα κορμοτομεί, δεν τα κόβει. Να, αυτό είναι κόψιμο ΔΔΕ, κορμοτόμηση ΔΔΕ. Σύντομα αυτό θα ξεραθεί και θα κοπεί για ξυλία. Και έτσι ούτε το δασαρχείο χρειάζεται να δώσει άδεια για κοπές. Η ΔΔΕ λέει κλαδεύει. Καταλαβαίνετε, ένα μπάχαλο. Ό,τι θέλει ο καθένας κάνει στο δάσος. Αυτά είναι Αντινέρο. Και εδώ είναι ΔΔΕ. Αυτό κόπηκε, κορμοτομήθηκε πριν κάνα 5 6 ξεράθηκε. Θα έρθει να το κόψουν. Να, δίπλα έχει κι άλλο κομμένο. Και εδώ κομμένο. Εδώ ήτανε πεύκα 100 ετών και έχει εξαφανιστεί. Τώρα η ώρα είναι περίπου 6 το απόγευμα. Έχει λίγο σκιά ο δρόμος επειδή έχει πέσει ο ήλιος. Μεσημέρι εδώ, πριν 4-5 χρόνια δεν έβλεπες, δεν σε χτύπαγε ο ήλιος. Τώρα μεσημέρι δεν τολμάς να έρθεις στο δάσος. Να, ΔΔΕ κορμοτομήθηκε. Αυτά κορμοτομήθηκαν από τη ΔΔΕ
ξεράστηκαν και ήρθαν και τα κόψαν ξυλία. Να το, κορμοτομήθηκε, σύντομα θα είναι παρελθόν και αυτό. Εδώ στο σταθμό για τις κεραίες της Κινητής είχε άπειρα δέντρα, δεν φαινότανε και τώρα πια φαίνεται αυτή η ασχήμια. Ερχόντουσαν και κατασκηνώνανε εδώ λόγω της σκιάς με τροχόσπιτο κτλ. Αυτά είναι δέντρα που κόπηκαν επί αντινέρο εδώ. Η φύση όμως σε 3-4 χρόνια δείτε πως ανέκαμψε. Πίσω είναι το ύψος του υπόρροφου. Έχει φτάσει ο υπόρροφος στο 1/3 του προηγούμενου ύψους. Όμως τα φιλοβόλα δέντρα που αποκλαδώθηκαν, δήθεν για να μην παίρνουν φωτιά από κάτω, τώρα έχουν φουντώσει από κάτω, ενώ δεν ήταν τόσο φουντωμένο. Το αποτέλεσμα της αποκλάδωσης από κάτω φέρνει τα αντίθετα αποτελέσματα, διότι το δέντρο για να επιβιώσει πετάει από παντού. Να, αυτή η αγριελιά δείτε πως πέταξε από κάτω αφού την αποκλαδώσαμε με το αντινέρο. Εδώ κομμένα δέντρα στο πρανές, κρατάγανε το πρανές, εδώ και 3 χρόνια δεν έχει ρίξει δυνατές βροχές στα γεράνια, αλλά οι κατολιστές τους έχουν αρχίσει. Εδώ όλα αυτά τα πεύκα αποκλαδωμένα. Αυτά εδώ είναι, δεν έχει κεραίες, είναι αντινέρο πριν 3-4 χρόνια. Και το προσάναμα έχει μείνει μέσα. Και σήμερα είναι πολύ επικίνδυνη ημέρα. Έχει τρομερό αέρα. Πρέπει να ακούγεται και το κινητό. Εδώ ανεβαίνοντας με το Eddy Merckx, φυσικά κόβονται στα δέντρα, έχει αυξηθεί και ο αέρας στους δρόμους, γιατί τα δέντρα και ο υπόρροφος κόβουνε τον αέρα. Τώρα ένα αποτέλεσμα αρνητικό του αντινέρο είναι ότι οι άνεμοι μέσα στο δάσος όπου έχει εφαρμοστεί το αντινέρο αυξήθηκαν σημαντικά. Είχε τεράστια όλο κομμένο. Φυσικά κάποιος που δεν ήξερε το δάσος πριν 3-4 χρόνια δεν καταλαβαίνει τίποτα. Εδώ βλέπει καταπράσινο, δεν καταλαβαίνει κάποιος τη ζημιά. Και καταλαβαίνουν μόνο όσοι διέσχιζαν το δάσος στους δρόμους για τρέξιμο, για ποδήλατο, πεζοπορία και για την απόδραση στο βουνό. Τους δρόμους που κυκλοφορεί ο άνθρωπος για να αποδράσει το βουνό και τις διαδρομές τους έχουν απογυμνώσει. Θα το κάνω αυτό
κάποια στιγμή θα την κάνω αυτή τη βόλτα μεσημέρι για να δούμε πόση σκιά έχει αυτός ο δρόμος. Εδώ όλα αυτά τα πεσκάκια τα έχουν κορμοτομήσει δηλαδή, για να ξεραθούν. Εδώ πιο πάνω βλέπετε τον υπόρροφο. Στα 4-5 μέτρα είναι στο 1/3 ύψος. Και όλα τα κυπαρίσια, τα κυπαροσουηδή τα έχουν αποκλαδώσει, προσπαθούν να βγάλουν από κάτω νέα κλαδάκια, αλλά έχω παρατηρήσει αναπτύσσονται πολύ αργά τα νέα κλαδάκια σε αυτά τα κυπαρισοειδή. Πολύ αργά. 3-4 χρόνια τα έχουν κόψει και έχουν αναπτυχθεί από κάτω, κάποια, όχι όλα, 10-15 εκατοστά το πολύ. Εδώ κορμοτοπημένα πεύκα δηλαδή. Εδώ τα βλέπετε εδώ τα πεύκα. Αυτά τα έκοψε δηλαδή, και σύντομα θα γίνουν ξυλία. Καυσόξυλα. Δεν έχει μείνει τίποτα από εδώ. Όλα τα πεύκα έχουν είτε κορμοτομηθεί είτε κοπεί μετά την κορμοτόμηση της ζεδία. Παρόλα αυτά, τα γεράνια, όσο και να έχουν προσπαθήσει να τα καταστρέψουν, είναι πανέμορφα. Δείτε εδώ το τοπίο. Και εδώ κορμοτομημένο πεύκο. Με κλίση αντίθετη προς τα καλώδια της ΔΕΗ, δηλαδή, εδώ ξεράθηκε. Και αυτά είναι προς άναμα τώρα. Ναι, δεν ξέρω, τώρα είναι και ο ήλιος από εδώ, αλλά παρατηρήστε αυτά τα κυπαρίσια. Προσπαθούν να βγάλουν εκεί που αποκλαδώσανε νέα κλαδάκια, αλλά εδώ και 4 χρόνια 10-20 εκατοστά. Να, εδώ. Βλέπετε κάτω εκεί. Και φέτος λόγω των βροχών έχουν αναπτυχθεί περισσότερο αυτά τα νέα δεντράκια. Αλλά κοίτα τι βάναυση, μεταχείριση τους κάνανε. Και εδώ είναι βραχώδης περιοχή. Αυτά αναπτύσσονται, δεν έχουν χώμα. Πολύ αργά. Όλα αυτά είναι αντινέρα. Παντού αποκλαδώσαν, παρόλο που αυτά τα δέντρα, δείτε εδώ, όταν είχαν φτιάξει τον δρόμο, ρίξαν όλα τα βράχια εδώ και αυτά τα δέντρα κρατάγανε τα βράχια. Δείτε εδώ το πεύκο αποκλάδωσε. Κρατάει όλο το βουνό αυτό, όλο. Αλλά εκεί το αποκλαδώσαν, να το ξεράνουν, να πέσει όλη η πλαγιά κάτω. Εδώ πάνω βλέπετε στα 10 μέτρα ο υπόρροφος, μπροστά τίποτα. Πάνω δηλαδή, πήγανε πάνω στα βράχια 10 μέτρα πάνω και κόψανε τα δέντρα ή αποκλαδώσανε, που το ριζικό του σύστημα κρατάνε όλες αυτές τις πέτρες.
Και εδώ πάλι αποκλαδώσανε όλα αυτά τα κυπαρισάκια. Ήταν όλα, τα βλέπετε πιο πίσω, έτσι, με τρίδημους, τετράδημους κορμούς. Κόψανε όλους τους κορμούς, αφήσανε ένα, εκτός από πάρα πολλά που κόψανε. Όσα αφήσανε ένα κορμό. Και τώρα αυτός ο κορμός πετάει, αλλά όπως είπα, με πολύ προσπάθεια να ξαναναπτυχθεί. Κοιτάξτε, μίσος για τα δεντράκια. Εδώ πάμε από εδώ, δείτε εδώ κλίση, απίστευτη κλίση εδώ, γκρεμός, με κυπαρίσια όμως που τα έχουν αποκλαδώσει. Που αν δείτε, οι κορμοί τους κρατάγανε τα βράχια. Αλλά μπήκαν και κόψανε δέντρα και αποκλαδώσανε. Αντινέρο 1 ήταν αυτό. Η πρώτη εφαρμογή του αντινέρου έγινε στα γεράνια. Πειραματόζω τα γεράνια. Εδώ τα βλέπετε, τα κυπαρίσια. Κέδρη είναι αυτή, κέδρη πρέπει να είναι αυτή. Δεν είμαι σίγουρος. Κυπαρισοειδή, κέδριο. Σίγουρα θα μου το πείτε στα σχόλια. Εδώ, προς άναμα, βλέπετε τι έχουν αφήσει. Αυτά είναι τι άφησε το αντινέρο. Καλά εδώ δεν έβλεπες προς τα κάτω, περισσότερο διαδρομή. Εδώ είναι ένα μανταλάκι που φύτρωσε μόνο του. Την έχει γλιτώσει αυτό. Ελπίζω να τη γλιτώσει. Γιατί πέρσι δεν μας έφτανε το αντινέρο, δεν μας έφτανε το ΔΔΕ. Πέρασε ο καταστροφέας του Δήμου και ό,τι του είχε ξαναφυτρώσει στο 1 μέτρο από το δρόμο μετά το αντινέρο το σακάτεψε. Σας δείξω κάποια παραδείγματα, αλλά η φύση έκανε το θαύμα της και οι βροχές τα έχουν κρύψει τα περισσότερα από τα σακατέματα του Δήμου. Δηλαδή έχουμε και λέμε τα τελευταία χρόνια τι παθαίνει τα πάθη του δάσους. Αντινέρο, ΔΔΕ, καταστροφέας Δήμου. Να δείτε εδώ τι είναι. Πώς έχουν σακατέψει αντινέρο. Καταστροφές του Δήμου πήγε 1-2 μέτρα, αλλά δεν τα έκοβε ΣΥΡΙΖΑ. Το αντινέρο όλο τον υπόρροφο τον έκοψε ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή εδώ αυτά που βλέπετε στα 3-4 μέτρα έβλεπες χώμα όταν έγινε πριν 3 χρόνια. Με συγχωρέσετε
επειδή κρατάω το κινητό και κάνω και αυτοπεταγιά ξεπιαστό, θα κουνιέται το κινητό. Εδώ δείτε το αντινέρο. Εδώ όλα αποκλαδωμένα. Αυτά ήταν δέντρα, τα βλέπετε εσωτερικά στο δάσος. Ήταν δέντρα με 3, 4, 5 κορμούς. Τώρα έμεινε ένας. Να, εδώ προσπαθεί να πετάξει. 3 χρόνια, 4. Και εδώ είχε δέντρα, το κόψανε, βραχώντας περιοχή. Εδώ η αγριελιά, και αυτή προσπαθεί να επανέλθει, είχε και αυτή 3-4 κορμούς. Το κανάλι φίλοι της αστικής φύσης θα προσπαθήσει να πάει σε όλη την Ελλάδα, να ανέβει τα βουνά και να καταγράψει τη ζημιά που έχει γίνει στο βουνό με τα διάφορα προγράμματα, αντινέρο, ΔΔΕ, Δήμοι, περιφέρειες. Κάνετε όλη εγγραφή στο κανάλι, στο καινούριο κανάλι των φίλων της αστικής φύσης. Και όσοι θέλετε να ανέβει κάτι, μια καταγραφή, μια αυτοψία ή οτιδήποτε έχει να κάνει με τη φύση, αν και αστική, δεν μένουμε μόνο στη πόλη, θα πηγαίνουμε και στα βουνά. Γιατί τα βουνά είναι η απόδασή μας, την οποία και αυτοί θέλουν να μας την καταστρέψουν. Εδώ πάνω και αυτά τα αποκλαδώσανε. Να σας δείξω αυτή την κουτσουπιά. Πέρασε ο καταστροφέας του Δήμου εδώ. Την πετσόκοψε πλάγιο με τοπικά. Βλέπετε τα ξερά έχουν πάρει κλίση, αλλά αυτή δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ξαναπέταξε δυρμύτερη. Εδώ αυτό ήταν από το καταστροφέα που πέρασε και το ΕΣΟΠ έδωσε. Αλλά δείτε, δύναμη, η φύση. Και εδώ προσπαθούν. Εδώ δεν βλέπουμε και άλλα παραδείγματα. Δεν έχουν, το ξαναλέω, ότι είναι σημαντικό, δεν έχουν δικαίωμα να κόβουν δέντρα εδώ, ΔΔΕ. Και βρήκε τη λύση να τα κορμοτομεί, έτσι ώστε να ξεραίνονται και νομότυπα να έρχονται και να τα κόβουν ως ξέρα. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Με την ίδια, το ίδιο τέχνασμα. Δεν κόπηκαν, καταστράφηκαν και όλα τα δέντρα στις πόλεις μας. Δεν έχουν την άδεια να τα κόβουνε. Τάκ, κορματόμηση, τάκ και όλοι ευχαριστημένοι. Ξυλία για το τζάκι. Ο ΔΔΕ με ένα σβάρο 100 τριγώνια, δεν έχει πια δέντρα να διαχειριστεί κοντά στο δίκτυό του, και το δάσος και οι πολίτες που έρχονται στο δάσος να
αποδράσουν, πια δεν μπορούν να το ευχαριστηθούν αν έρθουν μέσα στη μέρα. Και δεν είναι τώρα όπως είναι τώρα, 6 προς 7 το απόγευμα. Είπαμε, σύντομα θα επαναληφθεί αυτή η βόλτα. Αλλά εκεί 2-3 το μεσημέρι. Εδώ πέρα δείτε ο δρόμος. Εδώ έχουν κοπεί εκατοντάδες πέφτει. Εκατοντάδες. Γυρνάω από εκεί γιατί έχει ήγιο, να δείτε. Εδώ είχε full σκιά ο δρόμος. Ήταν ομπρέλα σκιάς. Τίποτα πια. Και εννοείται όλοι αυτοί που τα κόβουνε δεν τους βλέπεις να περπατάνε στο δάσος, κάνουν ποδήλατο, τρέχουνε. Με το αλυσοπρίωνο στο αυτοκίνητο, ντακ, τα κόβουνε, ντακ, για το τζάκι. Να δείτε. Αυτό είναι όμως αυτοί, να εξηγούμαστε. Φταίει το δασαρχείο που έχει επιτρέψει αυτό το μάχαλο. Να μπαίνει οποιοδήποτε στο δάσο και να κάνει ό,τι γουστάρει. Εδώ δείτε, εδώ είχε όλο δέντρα πέφτα, κομμένα. Πόροφος έχει επανέλθει στο 1/3 του ύψους της πρώτερης κατάστασης. Εδώ δείτε, 1-2, αυτά είναι όλα κομμένα. Ευτυχώς τα ντοκουμέντα υπάρχουν στο Google Street View. Όλη αυτή τη διαδρομή, πριν περάσει το Αντινέρο, πριν περάσει ο Δερδιέ, πριν περάσει καταστροφέας, υπάρχει στο Street View, νομίζω είναι από το 2011, δεν θυμάμαι. Δείτε, διαδρομή Σχήνος Πίσια. Ο ασφάλτινος δρόμος, υπάρχει και ο χωματόδρομος, στο οποίο και σε αυτόν μπήκε, δεν χορτάσανε με την άσφαλτο, μπήκανε και στο χωματόδρομο. Θα την κάνουμε και αυτή τη διαδρομή κάποια άλλη στιγμή, γιατί είναι χωματόδρομος και δύσκολος χωματόδρομος για κουρσάκι με τέτοια ρόδα, αν και έχει γίνει τρακτέρα. Εδώ όλη η πλαγιά εδώ έχει πεύκα στο ρέμα. Έχουν κόψει το 90% του δέντρου. Εδώ. Και όλα αυτά το ριζικό του σύστημα κράταγε το δρόμο. Βλέπετε εδώ, ήδη υποχωρεί ο δρόμος. Εδώ, κοιτάξτε εδώ, κομμένα και υποχωρεί ο δρόμος. Έχουν βάλει σήμανση. Κράταγε το ριζικό σύστημα του δρόμου. Τώρα, αν γίνει περαιτέρω καθίζηση, τι θα γίνει? Θα ρίξουν μπετό στο δάσος. Και θα πληρώσουμε, έχουμε πληρώσει Αντινέρο, Δερδιέ, καταστροφέα. Πληρώσουμε και άλλα λεφτά για να στηρίξουμε το δρόμο, ο οποίος δρόμος στηριζόταν φυσικά με το ριζικό σύστημα του δέντρου. Προχωράμε.
Είμαστε στο 1 χιλιόμετρο και 500 μέτρα από την Αλμύρα στο Σκήνο. Εδώ είναι ο δρόμος, ο χωματόδρομος που πάει προς Περαχώρα. Θα το πάρουμε και αυτό. Να δούμε τι έχουμε κάνει και εκεί. Αλλά σήμερα είπαμε θα πάμε τον ασφάλτινο δρόμο. Εδώ όλη αυτή η πλαγιά θα έκοψε όλο το νερό και σιγά σιγά θαμνάκια επανέρχονται. Φυσικά μέσα σε αυτά τα θαμνάκια υπάρχουν και μικρά πευτάκια που ακόμα δεν φαίνονται. Αν δεν τα πειράξουνε, η άλλη γενιά θα τα δει. Θα τα δει σαν δέντρα. Γιατί σε 3-4 χρόνια μικρά δεντράκια θα τα δούμε κι εμείς. Είναι το καλό. Αν δεν τα πειράξουν, ένα μεγάλο ερωτηματικό. Δηλαδή έχουν βρει τώρα τις ευκολίες καταστροφής και τα λοιπά και επεμβαίνουν καταστροφικά στο δάσος σε χρόνο τετέ. Δείτε. Παναλαμβάνω, μπείτε και στο Street View της Google να δείτε πώς ήταν η διαδρομή το 2011, αν δεν κάνω λάθος. Θα με συγχωρέσετε πάλι, έκανα λίγο αυτοπεταλιά. Ωραία. Δείτε εδώ, προσάναμα. Έχουν αφήσει προσανάματα παντού. Ωραία. Πολλά πεύκα μετά την κοπή άπειρων πεύκων χάσανε τη στήριξή τους. Τα πεύκα αλληλοστηρίζονται πέρα από το ριζικό του σύστημα, αλληλοστηρίζεται το ένα με το άλλο. Και τι έγινε? Κόψανε, δείτε εδώ πόσα έχουν κόψει. Κόψανε άπειρα πεύκα και άλλα δέντρα. Τα υπόλοιπα χάσανε τη στήριξή τους και ξεριζώνονται. Ξεριζώνονται το ένα μετά το άλλο. Εδώ δείτε. Και εννοείται και με το αλυσοπρίωνο που δεν απολυμμένεται από το ένα δέντρο στο άλλο, παθογόνα στο ένα πεύκο μεταφέρθηκαν σε όλο το δάσος. Ωραία. Προχωράμε. Εδώ πάμε στη τελευταία φουρκέτα πριν τη μεγάλη ευθεία για το Πελεκάνι. Έχει μετά μια δεξιά στροφή, αλλά τώρα εδώ είναι η τελευταία φουρκέτα. Στρίβουμε. Εδώ είχε ένα τεράστιο δέντρο, εδώ σε αυτή τη φουρκέτα, παρελθόν. Μπείτε να το δείτε. Τεράστιο. Κορμός, διάμετρος ίσως και 2 μέτρα.
Η τελευταία μεγάλη ευθεία. Μια νεράκι. Όποιος είναι από τα Γεράνια και κάνει ποδήλατο, να επικοινωνήσει μαζί μου. Σαββατοκύριακα, Δευτέρες, κάνουμε καμιά εξόρμηση. Και να μιλήσουμε και για τη φύση των Γερανίων και πώς μπορούμε να την προστατέψουμε. Εδώ δείτε. Αυτός πώς το λένε αυτό, δεν θυμάμαι, το φίκος. Ο θάμνος που σκαρφαλώνει στα πεύκα και στα άλλα δέντρα. Όταν κόψανε τον υπόρροφο, κόψανε και αυτό το θάμνο και έμεινε πάνω, ξεράθηκε πάνω στα πεύκα. Εδώ έχει ξαναρχίσει να αναπτύσσεται. Τον όλο το κόψαν από κάτω, με αποτέλεσμα να ξεραθεί πάνω στα πεύκα και να μετατραπεί σε προσάναμα. Εδώ δεν έβλεπες θάλασσα, ήταν κατάφυτο, full πεύκα, και από εδώ δεν έβλεπες εσωτερικά. Σε γκρεμό κόψανε όλα τα δέντρα που κρατάγανε αυτά τα σαθρά. Το βλέπετε, είναι πέτρες σαθρές. Τα κόψανε και ήδη πέφτουν σιγά σιγά. Οι θάμνοι επανέρχονται, αλλά όχι το ριζικό σύστημα που πάει και πιο βαθιά, σαπίζει και πια δεν έχει δύναμη να κρατήσει. Θα δούμε και πιο πάνω κατολιστήσεις. Να εδώ. Δείτε αυτό το δέντρο και η κοτρώνα από πάνω. Το κόψαν αυτό το δέντρο ενώ κράταγε αυτή την κοτρώνα. Ένας αρχείο. Προστασία του περιβάλλοντος. Θα μας πει με ποια λογική γίνανε αυτές οι επεμβάσεις. Και προχωράμε. Και εδώ. Κοιτάξτε. Όλα αυτά ήδη έχουν αρχίσει και καταραίωνε. Τα δέντρα μετά την αποκλάδωσή τους ξεραίνονται το ένα μετά το άλλο. Εδώ προσανάματα. Φιλαριστός. Προχωράμε. 39 λεπτά καταγραφή, Η διαδρομή είναι περίπου 11 με 12 χιλιόμετρα ανηφόρα. Εδώ αποκλαδώσεις πέφκαν και κοπές. Κοιτάξτε εδώ, ό,τι κόψαν εδώ, τάκ μέσα προς ένα. Μόνο αυτός ο βράχος την κλείτωσε. Η φύση όμως επανακάμπτει αγριολούλουδα. Λαδανιές είναι αυτές, πώς τις λένε, δεν θυμάμαι, κάπως έτσι. Κινάρια.
κουμαριές που ανέρχονται πάνω στο βράχος. Δείτε εδώ τι κρατάει αυτό το δέντρο και τι θα γίνει όταν σαπίσουν εντελώς οι ρίζες και τις άλλες πέτρες. Τα ίδια παντού. Δείτε πιο πάνω το δέντρο. Το κόψανε. Και την άλλη μεριά τα ίδια. Κόψαν από εδώ τα δέντρα που κρατάει το δρόμο. Το ριζικό σύστημα εξαπλώ πάει κάτω από το δρόμο. Σιγά σιγά θα σαπίζουν οι ρίζες να δούμε τι θα γίνει με το δρόμο. Και φυσικά αν πάει τίποτα δρόμο, ο συνήθις ύποπτος ποιος θα φταίει? Κοιτάξτε εδώ το δέντρο, κλιματική αλλαγή. Βρήκαμε την καραμέλα. Για όλα αυτά η κλιματική αλλαγή. Χωράμε λίγο ορθοπεταλιά. Θα πιαστούμε. Δείτε όμως η φύση τι κάνει. Όλα αυτά τα είχαν κάψει γουλή. Στα 5 μέτρα εδώ, ανηφόρα 10 μέτρα κρεμός πλαγιά, πρεμνά, στα πρεμνή. Εδώ κοιτάξτε, αλλά ο υπόρροφος πίσω ήταν 3 και 4 μέτρα. Τώρα έχει φτάσει στο 1,5. Κάπου σε κάποια σημεία. Σε άλλα σημεία είναι πιο χαμηλά. Και έχουν βγει και νέα πευκάκια παντού και άλλα είδη δέντρα. Εδώ όμως από εδώ που ρίξανε τα βράχια όταν φτιάχνανε το δρόμο, τις πέτρες, αναπτύσσεται πιο αργά η φύση. Αλλά κόψανε και από εδώ τα δέντρα. Δεν θα φτάσουμε μέχρι τα πίσια σήμερα. Είναι αργά. Πρέπει να γυρίσει. Το τέρμα της ανηφόρας το λεκάνει. Να δούμε και εκεί. Πατινέρο 3-4 κοίτα. Πατινέρο 1 έγινε εδώ στη διαδρομή σκήνος πίσια στον ασφάλτινο δρόμο. Κόψανε δέντρα, ξηρίσαν όλο τον υπόρροφο, αποκλαδώσαν ό,τι έμεινε. Πόσο έχουμε 2006? Πρέπει να ήταν το 2003. Εκεί τον Φεβρουάριο, Μάρτιο. Ωραία. Δείτε όμως, αγριολούλουδα φουλ λαδανιές, αν δεν κάνω λάθος, και πρέπει να μάθω και τις ονομασίες τόσων άλλων φυτών που είναι πανέμορφα, τα βλέπω, μου αρέσουν, αλλά κάποια τα ξέρω και τα έχω ξεχάσει, άλλα δεν τα ξέρω καθόλου. Εδώ πουρνάρια. Δείτε εδώ και το άλλο που θέλω να πω. Επειδή κάποιοι λένε ότι το πευκοδάσος
δεν φυτρώνει, δεν μεγαλώνει τίποτα άλλο στο Πευκοδάσος. Τι παραμύθι είναι αυτό, τι μύθος είναι αυτό. Δείτε εδώ από κάτω τον υπόρροφο του Πευκοδάσους. Εδώ στα 5 μέτρα είπαμε. Ήρθε το αντινέρο, το ξύρισε, επανέρχεται. Αλλά κοιτάξτε μέσα. Όλων των ειδών. Η φύση μεγαλώνει κάτω από το Πευκοδάσος. Απίστευτη βιοποικιλότητα. Αρκετά με αυτή το μύθο ότι το Πευκοδάσος δεν υπάρχει τίποτα άλλο από σαν Πεύκο. Δείτε εδώ, όλο από κάτω έχει άλλα είδη δέντρα. Και από εδώ περάσανε. Να, εδώ είναι καταστροφέας. Έκοψε πλαγιομετωπικά ό,τι φύτρωσε πάλι μετά το αντινέρο, αλλά επανέρχονται. Εδώ δείτε εσωτερικά κάτω από το Πευκοδάσος τι γίνεται, πώς οργιάζει η βλάστηση. Και πάνω Πεύκα. Εντάξει, μην ξανακούσω κάποιον να μου λέει ότι δεν θέλουμε Πεύκα γιατί δεν φυτρώνει τίποτα άλλο κάτω από τα Πεύκα. Το ίδιο λένε και για τους ευκάλυπτους, αλλά δεν έχουμε δάση ευκαλύπτους στην Ελλάδα. Είχαμε στις πόλεις τις οποίες έχουν σφάξει. Εδώ έχει πέσει πολύ καθάρισμα, πολύ κόψιμο εύκολα. Ξέρω γιατί, αλλά εδώ το έχουν απογυμνώσει το μέρος και συνεχίζουν και κόβουν. Αυτό το σημείο είναι αγαπημένο. Ήτανε, τώρα με το αντινέρο και όλα αυτά έχει ξεφύγει η κατάσταση, κόβουν παντού, δεν χρειάζεται. Και εδώ τώρα μπαίνουμε στο Πελεκάνι να απολαύσουμε τη τελευταία εκδοχή του αντινέρο. Θα δούμε τώρα και ένα αεροδρόμιο. Εδώ ήταν κατάφυτο. Δεν έπιανε, ήταν απάνεμο εντελώς. Είτε εδώ. Μέχρι εδώ θα φτάσουμε σήμερα. Αντινέρο. Χιλιάδες δέντρα. Όλο τον υπόρροφο, όχι μόνο αυτό που βλέπουμε, αλλά και μέσα, εκεί που βλέπετε τα δέντρα, μπήκανε και μέσα στα 50 μέτρα κάτω από τα δέντρα που αφήσανε. Δείτε όμως, αυτό έγινε πέρσι, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, δείτε ο υπόρροφος πόσο έχει πετάξει, τα φιλοβόλα αυτά που ήταν νέα βλαστάρια, επανέρχονται σε χρόνο ντετέ. Τα δέντρα θα επανέλθουν σε αυτό το ύψος. Κοιτάξτε, πευκάρες. Πόσες τέτοιες πευκάρες κόψανε. Και εδώ ήταν ένα τριγωνάκι εδώ. Αυτό εδώ ήταν έτσι, ήταν
μια πλατεούλα ήταν εδώ, που είχε αυτό το πεύκο εδώ και ερχόντουσαν οι εθελοντές προστασίας για τη φωτιά και καθόντουσαν εδώ κάτω από τη σκιά του δέντρα. Κόψανε και αυτό το πεύκο. Κλείνω. Και να κατηφορήσω πίσω για το σκήνο. Μέχρι την επόμενη εξόρμηση καταγραφή, σας χαιρετώ.